Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα μακιγιάζ με όσο λιγότερα πινέλα μπορούσα να χρησιμοποιήσω, γιατί στο πρώτο βίντεο μου είπατε ότι χρησιμοποίησα πάρα πολλά πινέλα και μια κοπέλα που δεν ασχολείται πάρα πολύ με το μακιγιάζ δεν έχει τόσα πινέλα. Έτσι σήμερα θα σας δείξω ένα σετ πινέλων από την Real Technique, η οποία είναι μια πολύ καλή εταιρεία και αρκετά φθηνή. Είναι αυτό το σετ με τα 4 πινέλα προσώπου, το οποίο νομίζω είναι γύρω στα 23 ευρώ και είναι ένα πάρα πολύ καλό σετ. Αυτό είναι το Buffet Brush, είναι το πινέλο το οποίο εγώ προσωπικά απλώνω το make-up. Μπορείτε να βάλετε πούδρα, να σβήσετε τα κοψίματά σας αν τα κάνετε με υγρά προϊόντα, να σβήσετε το concealer σας. Είναι ένα πολυχρηστικό πινέλο, εμένα μου αρέσει προσωπικά πάρα πολύ. Έχει έτσι πυκνές τριχούλες και δίνει ένα πάρα πολύ φυσικό αποτέλεσμα. Είναι αρκετά καλό, το έχω κλείνει πόσες φορές, δεν έχω δει ούτε μία φορά να χάνει τρίχες, σε αντίθεση με άλλα πινέλα που έχω πληρώσει λίγο πιο ακριβά και τα πλένω, συγκεκριμένα είναι ένα πινέλο της MAC και χάνουν πάρα πολλές τρίχες. Στη συνέχεια είναι αυτό το πινέλο, το οποίο έχει ένα τριγωνικό σχήμα. Εγώ το χρησιμοποιώ για να βάζω το concealer μου. Είναι το Foundation Brush. Προσωπικά εμένα δεν μου βολεύει για να απλώνω το foundation, είναι πάρα πολύ μικρό και το πρόσωπο μου είναι αρκετά μεγάλο για να κάτσω τόση ώρα να το απλώνω και είναι πάρα πολύ καλό, μπορείτε να κάνετε λεπτομέρειες, να απλώσετε πολύ ωραία και να σβήσετε το concealer σας. Μετά είναι το contour brush, το οποίο είναι το αγαπημένο μου, κάνω τα πάντα με αυτό το πινέλο. Απλώνω πούδρα κάτω από το concealer μου, κάνω τα κοψίματά μου, βάζω το highlighter, rouge, το αγαπώ αυτό το πινέλο. Πραγματικά νομίζω ότι αυτό το πινέλο είναι το καλύτερο μέσα στο set, σας το προτείνω να το πάρετε. Είναι το detailer brush, είναι ένα μικρό πινελάκι για λεπτομέρειες, εγώ βασικά μόνο για κραγιόν το χρησιμοποιώ και το πολύ πολύ χρησιμοποιήσω υγρά προϊόντα για να κάνω τα κοψίματά μου στη μύτη. Εντάξει, δεν είναι από τα αγαπημένα μου του σετ, αλλά είναι αρκετά καλό. Το τελευταίο πινέλο που θα χρησιμοποιήσω για τα μάτια είναι το πινέλο της MAC, το 217. Σας το προτείνω να το πάρετε. Είναι πολύ καλό, μπορείτε να σχηματίσετε τη γωνία, μπορεί να βάλετε concealer με αυτό το πινέλο γιατί είναι και πλατή, μπορείτε να κάνετε blending στις σκιές, να βάλετε στην εξωτερική γωνία, μπορείτε να κάνετε όλο το μακιγιάζ των ματιών σας μόνο με ένα πινέλο. Εγώ προσωπικά αυτό κάνω, δεν χρησιμοποιώ άλλο πινέλο, οπότε μου αρέσει πάρα πολύ και σας το προτείνω. Άλλη μια λύση για όσες κοπέλες δεν σας αρέσει να απλώνετε το make-up με το πινέλο ή concealer ή να σβήνετε τα υγρά προϊόντα που κάνετε στα κοψίματά σας, είναι το Beauty Blender, είναι το πιο διάσημο σφουγγαράκι που κυκλοφορεί. Έχω δοκιμάσει άλλο ένα σφουγγαράκι το οποίο ήταν από την Inglot. Είναι πάρα πολύ σκληρό, αυτό είναι τόσο μαλακό, πάει, εφαρμόζει τέλεια στο πρόσωπο, μαζεύει το πολύ προϊόν και κάνει το αποτέλεσμα πιο φυσικό. Εγώ το χρησιμοποιώ περισσότερο από ότι ένα πινέλο, γιατί μου αρέσει πολύ το αποτέλεσμα που δίνει. Οπότε είναι και αυτό μια καλή λύση για να κάνετε πολλά πράγματα μαζί. Και πάμε να δούμε το σημερινό tutorial. Στην αρχή θα βάλω τη βάση της Benefit, η οποία είναι τέλεια μπορώ να πω. Έχω πάρει το μικρό για να το δοκιμάσω. Και στη συνέχεια θα βάλω το make-up της L'Oreal, το Infallible, με το πινέλο της Real Technique, το οποίο είναι το Buffet Brush. Αυτό το make-up είναι πάρα πολύ καλλιτικό μπορώ να πω, οπότε δεν θα καλύψω ατέλειες με το corrector της MUD. Και στη συνέχεια θα βάλω
το MAC, το concealer, το NW20, είναι από τη σειρά Pro Longwear και με το πινέλι Ψηλή Technique, το οποίο είναι το Foundation Brush. Θα το απλώσω σε τριγωνικό σχήμα. Και θα τοποθετήσω κονσίλερ και στο μέτωπο και στο κόκαλο της μύτης. Και στη συνέχεια θα πάω να σετάρω το make-up μου με την πούδρα από Make-up Forever. Αυτό είναι το μικρό, είναι σαν δειγματάκι, έκανε γύρω στα 10 ευρώ. Και την πήρα να τη δοκιμάσω περισσότερο. Τη δοκίμασα, την έβαλα μία φορά και μου άρεσε πάρα πολύ το αποτέλεσμά της. Οπότε θα τη βάλω και σήμερα. Και θα σετάρω όλο μου το make-up. Εκτός από την περιοχή κάτω από τα μάτια. Βάζω συνήθως πούδρα μόνο στις περιοχές που ξέρω ότι θα εμφανίσω λιπαρότητα. Γιατί γενικά το δέρμα μου εμένα, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, δεν είναι καθόλου λιπαρό. Και θα σετάρω το κονσίλερ μου με την πούδρα από Anastasia Contour Kit. Το χρώμα είναι το μπανάνα, το μεσαίο. Και θα το βάλω με το πινέλο της Real Technique, το οποίο είναι το Contour Brush. Και αφού σέταρα όλο μου το μακιγιάζ, θα συνεχίσω με τα μάτια, με την παλέτα από Too Faced, η οποία είναι, εντάξει, κάθε φορά που την ανοίγω και την μυρίζω θέλω να τρέξω να φάω γλυκό. Σοκολάτα. Ωραία. Και θα πάω με το χρώμα, το Pounding, να σχηματίσω την κόγχη μου. Θα το βάλω στο κόκαλο του ματιού μου και να το κάνω πιο βαθύ. Με τον πινέλο της MAC, το οποίο είναι το 217, νομίζω είναι το πιο διάσημο πινέλο της MAC. Αυτό. Και πάω ακριβώς στο κόκαλο. Στη συνέχεια θα πάω να βάλω στο κέντρο του ματιού μου το χρώμα Nougat, το οποίο είναι ένα ροζουλί χρώμα, πάλι με το ίδιο πινέλο. Και θα βάλω στην εξωτερική γωνία του ματιού μου το Coco Chill, το οποίο είναι αυτό εδώ το χρώμα, είναι ένα καφέ χρώμα με σήμερ και εννοείται πάλι με το ίδιο πινέλο θα το βάλω. Είναι ένα πινέλο που μπορείς να κάνεις όλο το μάτι. Εγώ δεν θα βάλω eyeliner στις βλεφαρίδες μου, εσείς άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε. Εγώ θέλω να είναι λίγο πιο έλαφρυ το μακιγιάζ, οπότε θα βάλω ένα μαύρο μολύβι από την εταιρεία Horst Katzenberger, κάπως έτσι λέγεται, και θα το βάλω στη γραμμή από τις βλεφαρίδες μου.
Εντάξει, τα έκανα όσο πιο ίδια μπορούσα, γιατί έχω το πρόβλημα αυτό. Δεν μπορώ να κάνω τα μάτια μου ίδια με τίποτα. Και θα πάω να διορθώσω λίγο τη γραμμή με το Pinello Palette Serum Technique, το οποίο είναι το Foundation Brush. Έχω βάλει λίγο concealer πάνω. Θα συνεχίσω με τα φρύδια, με την παλέτα της Maybelline, η οποία είναι η The Nude. Με το χρώμα το γκρι, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι γκρι καφέ νομίζω βασικά. Και θα πάω με το πινέλο της Real Technique. Είναι αυτό εδώ πέρα, ένα κοφτό πινέλο για να σχηματίζεις τα φρύδια σου. Και στη συνέχεια θα βάλω το High Brow της Benefit κάτω από τα φρύδια μου για να τα κάνω να φαίνονται λίγο πιο φυσικά και να δώσω και λίγο φως. Και θα τους σβήσω με το πινέλο της Real Technique, το οποίο είναι ένα μικρό πινελάκι για λεπτομέρειες. Επίσης, αυτό το μολύβι μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε κάτω από τα φρύδια σας όταν δεν τα έχετε βγάλει και έχετε λίγες τρυπούλες, νομίζω ότι τα καλύπτει πάρα πολύ. Και μετά θα βάλω από την παλέτα πάλι την Too Faced το Butter Pecan, το οποίο είναι ένα σαμπανιζέ χρώμα με το πίνελ το MAC το 217 για περισσότερη λάμψη κάτω από τα φρύδια. Και θα συνεχίσω να βάλω στις κάτω βλεφαρίδες την καφέ σκιά, την οποία την έβαλα και για να σχηματίσω την κόρφη μου. Και αφού τελείωσα και με τη σκιά στις κάτω βλεφαρίδες, θα συνεχίσω με τη μάσκαρα της εταιρείας Malou, η οποία νομίζω ότι θα τη χρησιμοποιώ συνέχεια, είναι η αγαπημένη μου μάσκαρα. Και θα πάω στις βλεφαρίδες. Εντάξει, το περίεργο θα ήταν να μην λερωθώ. Το μόνο αρνητικό που βρίσκω με αυτή τη μάσκαρα είναι ότι βγάζει πάρα πολύ ποσότητα και γίνομαι χάλια κάθε φορά. Και θα πάω να ζεστάνω το πρόσωπό μου με την εκπληκτική παλέτα που έβγαλε η Benefit, η οποία έχει όλα τα ρούς και τα bronzer μέσα. Έχει το Hoola, το οποίο είναι ένα καταπληκτικό bronzer. Έχει λίγο γκρι υποτόνους και είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει το κοραλίστα το ρούς, το... Dandelion το ρούς. Έχει το ρούζ, το οποίο είναι και έχει σήμερα μέσα, εγώ το χρησιμοποιώ περισσότερο για να κάνω γελάδες. Είναι το Rocator, είναι το Dallas πάλι το bronzer και το Coralista, νομίζω το ξανάπα. Και αυτό το set έκανε γύρω στα 60 ευρώ, αλλά νομίζω ότι είναι καταπληκτική προσφορά, γιατί το καθένα από αυτά ξεχωριστά έχει γύρω στα 30 ευρώ ή 27, κάπου εκεί. Και εντάξει, εννοείται μόλις βγήκε, έτρεξα να το πάρω. Τώρα δεν ξέρω αν κυκλοφορεί ακόμα, ήταν limited edition. Και θα πάρω το Hoola να ζεστάνω το πρόσωπό μου. Με το πινέλο που φέρνει μαζί με το set, είναι ένα κοφτό πινέλο και βρίσκεται ακριβώς στο κόκαλο. Και δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Και θα συνεχίσω με το ρούζ, θα βάλω το κοραλίστα, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα, με το πινέλο από την Real Technique, το οποίο είναι το Contour Brush,
Με αυτό το πινέλο μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα. Και όπου τελείωσα και με το ρούζ, θα πάω να δώσω λίγο λάμψη στο πρόσωπό μου με το highlighter, το εκπληκτικό της εταιρείας The Balm, το Mary Lumanizer, και θα βάλω στα κόκαλα του προσώπου μου. Πάλι με το πινέλο της Real Technique, το Contour Brush. Και αφού τελείωσα με το πρόσωπο, θα συνεχίσω με τα καινούργια κραγιόν που έχει βγάλει η Maybelline. Το πήρα σήμερα να το δοκιμάσω. Είναι η απόχρωση 45, είναι ένα μπορντό χρώμα και είναι matte. Δεν το έχω δοκιμάσει, σήμερα θα το βάλω πρώτη φορά. Ωραίο είναι, θα σας το προτείνω, απλά δεν θεωρώ ότι είναι matte καθόλου. Δηλαδή σε σχέση με το κραγιόν της Aiden, το οποίο είναι πραγματικά matte, αυτό είναι πιο βουτυρένιο και πιο ενυδατικό. Δεν ξέρω αν είναι πολύ σταθερό, πάντως δεν το λες ακριβώς matte. Είναι ένα ωραίο χρώμα, στην κάμερα φαίνεται λίγο κόκκινο νομίζω, αλλά είναι το πιο σκούρο κραγιόν που έχει βγάλει από αυτή τη σειρά η Maybelline. Αν θέλετε να το κάνετε πιο matte, μπορείτε να πάρετε μία πούδρα και να βάλετε από πάνω λίγο λευκή πούδρα να το κάνετε πιο σταθερό. Και αφού τελείωσα όλο μου το μακιγιάζ, θα συνεχίσω με fix της matte για να πάω να ενώσω όλα τα χρώματα και να φαίνεται ένα πιο φυσικό αποτέλεσμα. Αυτό ήταν το σημερινό μακιγιάζ, ελπίζω να σας άρεσε. Χρησιμοποίησα όσο λιγότερα πινέλα μπορούσα και ειδικά το set της Real Technique, το οποίο θα σας αρέσει πάρα πολύ πιστεύω. Για απορίες ή αν θέλετε κάτι άλλο να δοκιμάσουμε, μπορείτε να γράψετε από κάτω σχόλια. Κάντε subscribe και like και εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!